Σκάνου μάρκετ. Έχει προσφορές. Μπράβο. Για να δούμε εδώ. Έχει το σαλάμι προσφορά. Μ' αρέσουν αυτά, τα τρώω. Αλλά για περίμενε λίγο αυτό. Δεν είναι για να κοιτά. Αυτό το βίντεο δεν είναι για να κοιτάμε ένα φυλάδιο. Είναι για να δείξω τη ζωγραφιά μου και το διαγωνισμό μιας... Ναι. Μαλέψατε. Εντάξει, καταλάβαμε. Όχι προσφορές. Γεια παιδιά, Αναστασία εδώ. Και λοιπόν, ναι. Αυτό το βίντεο είναι η συμμετοχή μου στο διαγωνισμό της My Life as Antonia Greek LPS Chips. Τέλος πάντων, και ναι παιδιά, η αλήθεια είναι ότι μεταφορά. Λοιπόν. Ναι, η μαρκαδόρη μου. What the fuck, που εξαφανίστηκε! Το πήγα κάνει εξωγήινη! Το πήγε εγώ Ναρούτο. Θυμάστε αυτό το Cocker Spaniel που είχα κάνει, για την ακρίβεια, παλιά, η My Life as Antonia Greek LPS, λεγόταν LPS Greek. Είχα κάνει 2 Cocker Spaniel για εκείνο. Δηλαδή, ναι. Το έχω κάνει απίθανα τέλεια, αλλά ναι. Αυτό το Cocker Spaniel είναι λίγο πιο χάλια, επειδή είχα και χάρηκα τότε, θυμάμαι. Και το έχω κάνει πιο καλά, δεν ξέρω πώς. Και τέτοιο. Ναι. Δεν ξέρω, το έχω κάνει πάρα πολύ καλά. Τώρα δεν είναι εντελώς χάλια το εκείνο, αλλά είναι και αυτό, εντάξει, δεν είναι και αριστούργημα. Αλλά ναι. Επίσης, ετοιμάζω και μια καινούργια σειρά σχετό. Βασικά το έχω πει, νομίζω θα το γράψω και σε κάποια comments, διότι και η άλλη σειρά θα συνεχιστεί. Μπλα μπλα μπλα, αυτό είναι βίντεο διαγωνισμού. Δεν πρέπει να ξέρετε για τις σειρές που θα κάνω, που θα γίνουν, που θα συνεχιστούν. Λοιπόν, ναι, έβαλα πολύ αγάπη σε αυτό το πράγμα, τη ζωγραφιά. Και ελπίζω, Αντωνία μου, να σου αρέσει. Αλλά πρώτα θέλω να σου θυμίσω κάτι. Θυμάσαι κάποια στιγμή, κάποτε που σου είχα πει ότι έβλεπα έναν εφιάλτη με πατατάκια. Πατατάκι. Λοιπόν. Επιτέλους σας δείξουμε τη ζωγραφιά. Αυτή εδώ είναι, κυρίες και κύριοι. Δηλαδή κυρίες, οι κύριοι δεν βλέπουν τα αγόρια, δεν βλέπουν τα βίντεο με παιχνιδάκια. Τουλάχιστον όχι ακόμα. Τέλος πάντων. Παίζει να το βλέπει και η Έλληνα. Γεια σου, Έλληνα. Τέλος πάντων. Λολ, άκυρο. Λοιπόν, αυτή είναι η ζωγραφιά. Λοιπόν, έχουμε αρκετά πράγματα. Είμαι εγώ, δηλαδή αυτό το πράγμα. Παιδιά, τα μάτια τα έκανα πολύ καλά. Έτσι, η γλωσσίκια. Εδώ, αυτό έκανα και δεύτερο πόδι, ότι εδώ πέρα ξέρω. Τα βλέπετε! Πατατάκι, Αντωνία, πατατάκι. Ξέρω, θα θες εφιάλτη, αλλά δεν φταίω. Βασικά, εγώ φταίω. Και είναι το φόρμα λέβασε τον Greek LPS, εδώ τα chips. Rainbow διακόσμηση εδώ. Το κίτρινο εδώ μεταξύ δεν φαίνεται, διότι βάζω και κίτρινο. Να το φαίνεται εδώ. Οκ. Εδώ το έκανα έτσι. Εδώ είναι γεμάτο καρδούλες. Διαφημίζει τους breadwinners. Τέλος πάντων, μου αρέσουν πολύ οι breadwinners. Τέλος πάντων. Εντάξει, ξέρω και το τραγούδι θα παίξω και ένα κατωτά. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό είναι άθλημα. Εντάξει, έκανα και μια καρδούλα έτσι εδώ, μια πλάγια καρδιά, αλλά ναι. Αυτό. Εδώ και design. Εδώ γράφω και Αντωνία, με ωμέγα γράφεται νομίζω. Εδώ και εδώ design-άκι. Όπα, ναι, κάμερα λίγο κόλλησε. Εδώ πέρα μια καρδούλα, το φόρμα λέφος, το Greek LPS, εδώ τα chips. Εδώ αυτό.
Και εδώ που λέει το πατατάκι. Εδώ, παιδιά, είναι μια καινούργια συντομογραφία που έμαθα. Φυσικά φυλάκια. Και το όλο. Και ναι, έκανα και ένα μικρό φιωγκάκι εδώ εννοείται. Και είναι τα δύο αγαπημένα μου χρώματα εδώ. Μια καρδούλα πράσινη. Φαίνεται καλά, έλα. Φαίνεται κάπως. Και μοβ φιόγκος εδώ. Και εδώ έτσι. Και εδώ να δείτε και το μάτι. Τα χρώματα εδώ. Okay. Παιδιά, επίσης σας το λέω, κάντε καλύτερα με ξυλοβογιά τις ζωγραφιές για τους διαγωνισμούς σας, γιατί είναι πιο εύκολο για την ακρίβεια. Και πιο βασικά και σου βγαίνει καλύτερα. Οπότε ναι, βλέπετε και εδώ. Σας είπα, δεν είναι αριστούργημα όπως το άλλο, αλλά προσπάθησα να το κάνω όσο πιο καλό μπορώ. Παιδιά, Επίσης, παιδιά, ειλικρινά, δεν με νοιάζει να βγω πρώτα, δεν με νοιάζει να βγω και τελευταία, να βγω. Δεν με νοιάζει, δηλαδή, τι δεν καταλαβαίνετε. Παιδιά, φοβάμαι. Η Έλληνα θα πει πράγματα τώρα. Τέλος πάντων, παιδιά, άλλο θέμα αυτό, είναι μια φίλη μου, παιδιά, θα σας πω τα θεματάκια που έχω πει σε κάποιες φίλες μου. Παιδιά, ένα κεφάλαιο έχει αρχίσει στη ζωή μου. Πρέπει να σας το πω κάποια στιγμή. Είναι μεγάλα νέα για τη ζωή μου και για τη δική σας μάλλον. Δεν ξέρω, να το πείτε εξές λοιπόν. Θα τα δούμε άλλη μια φορά λίγο, επειδή έχει αρκετή λεπτομέρεια αυτό. Εδώ. Λοιπόν, ναι, ελπίζω να σου αρέσει. Κοίτα. Απλά, δεν ξέρω, μερικές φορές π.χ. όταν. Βασικά να σας δείξω τη ζωγραφία και να μιλάω. Ξέρω εγώ μερικές φορές όταν ακούω οπουδήποτε ξέρω εγώ το όνομά μου. Δηλαδή κάποιον ακούω ξέρω εγώ να λέει Elpis Fan TV, πετάγομαι για κάποιο λόγο από τη χαρά μου, ό,τι και να είναι. Ξέρω εγώ να μου αναφέρει κάποιο σε βίντεο, να πει ξέρω εγώ μπλα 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 μπλα. Τι ξέρω, μου αρέσει να λένε το όνομά μου. Δηλαδή είμαι σε φάση, Ω Τζέι, με λένε το όνομά μου, με ξέρουν. Ναι. Τέλος πάντων, αυτό ήταν λίγο fail που είπα, αλλά οπότε ναι, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σου άρεσε η ζωγραφιά, Αντωνία μου. Ξέρω ότι δεν είμαστε κολλητές πια, αλλά δεν πειράζει, κάποια στιγμή θα γίνουν όλα, the life is big, don't worry, yeah. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το chips που έκανα, θέλω πατατάκια. Και την ώρα τρώγω πατατάκια και το σκέφτηκα εκείνο το πράγμα με τα πατατάκια. Και να το δείτε και λίγο πιο κοντά. Οπότε ναι, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να σου αρέσει. Μπλα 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 μπλα. Εντάξει, παιδιά, τα πέτυχα πολύ τα χρώματα των ματιών. Κοιτάξτε. OMG, τα πέτυχα. Δεν το περίμενα ότι δεν τα πέτυχα. Τέλος πάντων, οπότε ναι, love you.